γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μαρμελάδα μήλο. Έτσι, είναι η εποχή τους, είναι ένα σχετικά φθηνό υλικό, οπότε φτιάχνουμε μαρμελάδα για όλο το χρόνο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή μου ή από ποιο μέρος με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει, όπως βλέπετε, νερό, έτσι, θα βάλουμε λεμόνι, μισό λεμόνι είναι αρκετό και πάμε να καθαρίσουμε τα μήλα μας. Τα μήλα που έχω είναι 2 κιλά, έτσι, δεν παίζει ρόλο τώρα αν είναι 200 ή 1900, χοντρικά παίζουμε. Θα κόψουμε σε λεπτές φέτες. Το μήλο και το κιδόνι είναι από τις πιο εύκολες συνταγές γιατί περιέχουν μέσα πικτίνη, έτσι, και πίζουν πολύ πιο εύκολα από άλλα φρούτα. Οπότε η διαδικασία είναι εύκολη, να την φτιάξετε όλοι και όλες. Κόβουμε σε λεπτές φέτες για να μπορούν να βράσουν λίγο πιο γρήγορα, έτσι. Τις βάζουμε μέσα στο νερό και στο λεμόνι για να μην μας μαυρίσουν. Μετά θα τα στραγγίξουμε. Λοιπόν, έκοψα τα μήλα μου σε φέτες, εντάξει. Θα πάρω τώρα και θα τα βάλω σε μία κατσαρόλα στραγγιγμένα. Θα πάρουμε από το νερό που είχαμε βάλει τα μήλα 2 κουτάλες. Βάζουμε την κατσαρόλα μας στη φωτιά, θα την ανάψουμε, θέλουμε με βράσιμο σε μέτρια φωτιά για 30 λεπτά. Λοιπόν, θα αφήσουμε 30 λεπτά βράσιμο σκεπασμένο, δεν θέλουμε να φύγει η υγρασία και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Είμαστε στα 15 λεπτά. Ωραία. Θα βάλετε, αν θέλετε, είναι προαιρετικό, 1 ξύλο και μισό, εντάξει. Συνεχίζουμε το βράσιμο, να πιάσουμε το μισάωρο, εντάξει. Μην βιαστείτε και το βγάλετε, θέλουμε να βράσει καλά. Ωραία. Σκεπάζουμε και περιμένουμε. Λοιπόν, μισή ώρα μετά κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε το μήλο σε ένα κοφτήρι ή ένα κατευτήρι. Πετάμε τις 2 κανέλες. Χτυπάμε να πολτοποιήσουμε. Θα ρίξουμε μέσα και το νερό. Θα συνεχίσουμε. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι. Από το θέμα χτυπήματος, έτσι. Λοιπόν, θα βάλουμε τη μαρμελάδα μέσα. Μαζεύουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Χαμηλά πάλι. Να ξεκινήσει να πάρει μία βράση. Και αφού ξεκινήσει να βράζει, θα ρίξουμε 1 κιλό ζάχαρη. Βλέπετε πως έγινε νερουλό αμέσως. Δεν έβαλα παραπάνω ζάχαρη, δεν υπάρχει λόγος να βάλετε παραπάνω, έτσι, γιατί τα μήλα είναι ήδη γλυκά. Το υλικό που χρησιμοποιούμε είναι 1,5 κιλό, έτσι, μπορεί να πήραμε 2 κιλά μήλα, αλλά η φύρα ήταν περίπου 450-480 γραμμάρια, οπότε στο 1,5 κιλό καθαρή μαρμελάδα βάλαμε 1 κιλό ζάχαρη. Λοιπόν, θα αφήσουμε τώρα να σιγοβράσει
και να πήξει. 15 λεπτά μετά συνεχίζουμε το βράσιμο. Έτσι, είναι σημαντικό κάθε λίγο χρονικό διάστημα να καθαρίζετε τα τυχώματα, γιατί στα τυχώματα μένει ζάχαρη, η οποία μπορεί αργότερα να σας ζαχαρώσει τη μαρμελάδα. Εντάξει. Οπότε συνεχίζουμε το βράσιμο εδώ, έτσι σιγά σιγά. Το μυστικό είναι αργό βράσιμο, έτσι, για να γυαλίσει, να γίνει όμορφη. Εδώ έχω πλύνει 3 βάζα και τα καπάκια τους, τα έχω βάλει σε μία σχάρα, έτσι, θα τα βάλω στη φριτέζα αέρος στους 120 βαθμούς για 7 με 8 λεπτά. Αν δεν έχετε φριτέζα αέρος μπορείτε να τα βάλετε στο φούρνο για 10-15 λεπτά στους 110-120 βαθμούς. Ένα 20 λεπτό μετά πάμε να κάνουμε, έχω σβήσει τη φωτιά μου, πάμε να κάνουμε το τσεκάρισμα. Θα πάρετε ένα πιατάκι, θα βάλουμε μαρμελάδα, εντάξει, και θα κάνετε μια γραμμή. Εάν δεν μαζεύει η μαρμελάδα, δεν ξανακλίνει τη γραμμή αυτή, είναι έτοιμη. Βλέπετε. Είμαστε έτοιμοι. Ανάψαμε πάλι τη φωτιά μας. Εντάξει. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε, αν θέλετε, λίγη βανίλια, λίγο εκχύλισμα βανίλιας, να μυρίσει πιο ωραία. Θα βάλουμε χυμό από ένα λεμόνι. Το λεμόνι θα βοηθήσει να μην ζαχαρώσει η μαρμελάδα σας. Θα το αφήσετε 1 λεπτό να συνεχίσει ο βρασμός. Εννοείται τώρα ότι όσο είναι καυτή είναι νερουλή, έτσι θα πήξει αρκετά εφόσον κρυώσει. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά μας. Ωραία. Λοιπόν, με την κουτάλα θα γεμίσουμε τα καυτά μας βάζα, έτσι, τα βάζα μας είναι ήδη καυτά. Καλό είναι να βάλετε αρκετό μέσα, εντάξει. Θα πάρουμε το βάζο, θα σκουπίσουμε καλά το πάνω μέρος, έτσι, προσοχή γιατί είναι καυτό. Θα βάλουμε το καπάκι, με το πανάκι θα σφίξουμε καλά και θα γυρίσουμε ανάποδα για να γίνει το κενό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Βάζουμε στο επόμενο, θα πάρουμε το βάζο, καθαρίζουμε, κλείνουμε καλά, ωραία, το γυρνάμε ανάποδα και είναι η μαρμελάδα μας έτοιμη. Αυτή ήταν η μαρμελάδα μας. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!